Τώρα μου ήρθαν οι τύποι του μακάκα. Κατευθείαν από τη ζούγκλα, από το δέντρο, μακάκα. Λοιπόν, υπάρχει, ακούστε οι τύποι μακάκα που υπάρχουν. Ορατός. Κοίτα ένα μακάκα. Ο Τεφάλ, ξεκόλαρε μακάκα. Ο σταθερός, έμεινε μακάκας. Ο αδιόρθωτος, το μακάκα. Ο επώνυμος, έλα ρε μακάκα. Ο νυχτωμένος, ξύπνα μακάκα. Ο χαμένος, πού σε ρε μακάκα. Ο φευγάτος, την έκανα μακάκα. Ο βαθμοφόρος, τον αρχιμακάκα. Ο ανεκδίκητος, μα πόσο μακάκας είσαι. Και ο Φαφαλατάς, μιλάμε για πολύ χοντρό μακάκα. Και ο σοβινιστής, μακάκας είμαι, καρβέλας όχι.